Να κάνουμε μια μικρή παρένθεση, γιατί γνωρίζω ότι κατοικεί στην ευρύτερη περιοχή της Σταμάτας. Είχατε προβλήματα εσείς εκεί λόγω της φωτιάς. Δεν είναι το αντικείμενό σου βέβαια, αλλά εντάξει, δημοσιογράφοι είμαστε, τα πιάνουμε όλα. Ήμασταν σχετικά κοντά. Δεν ζω στη Σταμάτα, μένω όμως αρκετά κοντά. Κοντά. Η φωτιά, να πούμε, η οποία ξέσπασε μετά τις 12 το μεσημέρι, έχει τεθεί υπό έλεγχο, όπως ανακοίνωσε και η πυροσβεστική αλλά και ο Δήμος Διονύσου. Ξέσπασε λοιπόν μετά τις 12 το μεσημέρι στην περιοχή της Προκονήσου, στη Σταμάτα. Αμέσως να πούμε ότι πήγαν εκεί επίγειες δυνάμεις της πυροσβεστικής και εθελοντές, γιατί γενικά οι περιοχές αυτές έχουν ομάδες εθελοντών, και η Ροδόπολη και η Σταμάτα και η Άνοιξο και ο Άγιος Στέφανος και ο Μαραθώνας, και πήγαν αμέσως εθελοντές να παρέμβουν. Επιχειρούσαν 31 πυροσβέστες με μία ομάδα πεζοπόρου οχήματος, 12 οχήματα, 2 αεροσκάφη και 2 ελικόπτερα. Η φωτιά, όπως βλέπουμε και στις φωτογραφίες, ήταν μεγάλη πράγματι. Εστάληκε μήνυμα από το 112 στους κατοίκους της Σταμάτας να βρίσκονται σε ετοιμότητα. Ωστόσο, δεν προχώρησαν σε εκένωση, απλά καλούσαν τους κατοίκους να είστε σε γρήγορση. Ναι, το είδαμε το 112. Ακριβώς. Ναι, γιατί υπήρχε ο κίνδυνος. Βέβαια, τώρα είναι υπό έλεγχο η πυρκαγιά. Και δόξα τω Θεώ, δηλαδή, να λέει κανείς ότι είναι σε υποέλεγχο η πυρκαγιά. Απλώς για καλό και για κακό στάλει αυτό το 112 να είναι σε γρήγορους οι πολίτες. Ναι, δεν έφυγε κάποιος. Δηλαδή, μόνο κάποιοι ευρυφωνικοί σταθμοί έδιωξαν τα παιδάκια, πήγαν οι γονείς και τα πήραν. Ναι. Ωστόσο, τώρα η κατάσταση είναι πολύ καλύτερη. Απλά συνεχίζονται οι ρήψεις για παρενδεχόμενο. Και ας ελπίσουμε ότι θα βρέξει και έτσι για οποιαδήποτε άλλη σπίθα υπάρχει να σβήσει. Βέβαια, να βρέξει, όχι να ρίξει κατακλυσμό όπως εικάζεται και φημολογείται με βάση τις πληροφορίες από τους επιστήμονες, από τους μετεωρολόγους.